Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Ας υποδεχθούμε τώρα τον κύριο Αλέξανδρο Παπαχαραλάμπους για να δούμε πώς επιδιώκει να συμβάλλει σε θέματα όπως οι έξυπνες πόλεις, η κινητικότητα και η ενέργεια. Κύριε Παπαχαραλάμπους, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μία κοινωνία χωρίς πρόσβαση δεν νοείται να είναι κοινωνία. Πόσο μάλλον όταν μπορεί σε αυτό να συμπράξει και η τεχνολογία και να βελτιωθεί η ποιότητα ζωής όλων των ανθρώπων. Βεβαίως, βεβαίως. Το βλέπουμε νομίζω και κάθε μέρα, κυκλοφορώντας σε όλες τις ελληνικές πόλεις και όχι μόνο, και διάφορες ευρωπαϊκές, ότι το να έχουμε πρόσβαση σε διάφορες υπηρεσίες δεν έχει να κάνει μόνο αν έχουμε κάποια αναπηρία, αλλά και αν είμαστε άνθρωποι απλοί που απλώς θέλουμε να πάμε από το Α στο Β. Ποια είναι τα προβλήματα τα οποία έχετε εντοπίσει και τι λύση δίνετε? Σίγουρα νομίζω ότι όσο αναπτύσσεται και η τεχνολογία, πρέπει να σκεφτόμαστε την προσβασιμότητα σαν ένα αγαθό. Ένα αγαθό το οποίο πλέον είναι αν μπορούν να τα αγγίξουν πια όλοι. Ναι, γιατί ξέρετε, μέσα από το πρόβλημα βρίσκουμε τη λύση. Ναι, σωστά, ακριβώς. Η αλήθεια είναι ότι εγώ ξεκίνησα, και ίσως να πω που ξεκινάω, ίσως για να είμαστε και λίγο, να είναι και λίγο πιο απτό. Ξεκίνησα θέλοντας να κάνω πιο εύκολη την κίνηση μέσα σε μια, όχι μόνο στην πόλη, έτσι, και όχι μόνο στο άστι, αλλά και στο υπεράστι, όπου και να βρισκόμαστε. Δυσκολευόσασταν στις μετακινήσεις σας? Ναι. Έχω υπάρξει κι εγώ, όπως φαντάζομαι αρκετοί συνάνθρωποι μας, ανάπηρος για πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Γιατί είχα χτυπήσει το πόδι μου συγκεκριμένα και παρατήρησα προβλήματα απλά, έτσι, λιτά. Και τα βλέπουμε και σαν απλοί άνθρωποι. Οι άνθρωποι να μην μπορούν να έχουν πρόσβαση σε ράμπες ή να μην μπορούν να έχουν πρόσβαση να πάνε σε ένα νοσοκομείο ακόμα. Εδώ βλέπουμε αυτοκίνητα να παρκάρουν μπροστά σε ράμπα. Ακριβώς, δεν ήθελα να το πω, αλλά ευχαριστώ. Οπότε ξεκινήσαμε ένα ταξίδι το 2016 με την εταιρεία να μπορέσουμε να βρούμε λύσεις γι' αυτό. Και οι λύσεις για εμάς δεν ήταν μόνο οι λύσεις του μηχανικού, που βλέπουμε πολλοί μηχανικοί να προσπαθούν να βρουν λύσεις. Εμείς θέλαμε να βρούμε κάτι, όχι, θα έλεγα αντισυμβατικό για το 2016. Πλέον νομίζω ότι έχουμε αρχίσει και εξοικειωνόμαστε με αυτή την τεχνολογία. Και αν και πολιτικός, μηχανικός και συγκοινωνιολόγος, κοινωνικοποιήσατε την λύση και την υπόθεση που έχει να κάνει με την πρόσβασιμότητα. Ναι, βέβαια. Θυμάμαι ένα καθηγητή να μου λέει ότι οι συγκοινωνιακές αποφάσεις είναι 50% μηχανική και 50% πολιτική. Οπότε ξεκίνησα από αυτό και λέω: θέλω να κάνω το καλύτερο που μπορώ για το κοινωνικό περιβάλλον. Και νομίζω και οι περισσότεροι μηχανικοί που δουλεύουμε στο επάγγελμά μας αυτό θέλουμε. Υπάρχει λύση? Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να βοηθήσει? Ναι, βεβαίως. Η πραγματικότητα είναι ότι, και ξεκινώντας το 2016 που η τεχνητή νοημοσύνη ήταν τόσο διαδεδομένη, βλέπαμε μελέτες που κάναν γραφεία και μηχανικοί, οι οποίοι ήταν πιο. Πώς να το πω, είχαν λιγότερα δεδομένα. Και αυτή ήταν η δυνατότητα της ανάλυσης. Τότε λέγαμε την τεχνητή νοημοσύνη, η trendy φράση ήταν. Ανάλυση δεδομένων. Μετά μεγάλα δεδομένα, πιο πριν από αυτό το λέγαμε μαθηματικά. Οπότε τώρα πια με την ικανότητα που μας έχει δώσει η τεχνητή νοημοσύνη, μπορούμε να προσθέσουμε πολύ περισσότερα δεδομένα, μπορούμε να κάνουμε πολύ μεγαλύτερες αναλύσεις, να βρούμε περισσότερα προβλήματα και να βρούμε και περισσότερες λύσεις. Για παράδειγμα? Για παράδειγμα, αν δούμε σε μια λύση προσομοίωσης, Φερρυπίν, έχουμε ένα έργο στο οποίο θέλουμε να δούμε την επιχειρηματική συνέχεια πάνω σε κρουαζιερόπλοια. Και αυτό συμβαίνει σε περιπτώσεις πανδημίας. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να γίνει ένα κρούσμα πάνω σε ένα πλοίο. Ας μην δούμε κρουαζιερόπλοιο, ας δούμε ένα απλό πλοίο της γραμμής. Στην περίπτωση που γίνει κάτι τέτοιο, θέλουμε να το περιορίσουμε. Αλλά πώς θα το κάνουμε αυτό, αν δεν το βρούμε νωρίς? Τι σένσορες πρέπει να βάλουμε? Τι μοντέλα πρέπει να δούμε για να προσομοιάσουμε την κίνηση των επιβατών, για να δούμε πού θα πάνε και με ποιον ομαλό τρόπο μπορούμε να τους μεταφέρουμε από ένα σημείο σε ένα άλλο? Στην καθημερινότητά μας? Στην καθημερινότητά μας μπορούμε να δούμε τους δρόμους, όπου πλέον γίνονται μελέτες με ψηφιακά μέσα για να δούμε ποια είναι η συμφόρηση, πού συμβαίνει, πού είναι καλό να φτιάξουμε νέους δρόμους, πού είναι καλό να φτιάξουμε ποδηλατοδρόμους, για παράδειγμα, που προσπαθούμε σαν χώρα πλέον να κάνουμε και αυτό. Έξυπνες πόλεις. Έξυπνες πόλεις, σωστά. Αυτές είναι οι έξυπνες πόλεις. Διασυνδεδεμένες πόλεις, ίσως. Και πώς μπορεί μια επιχείρηση να αξιοποιήσει μια τέτοια ιδέα έτσι ώστε να ξεχωρίσει και να γίνει μεν ανταγωνιστική, αλλά ταυτόχρονα να αφήσει και το περιβαλλοντικό και κοινωνικό της αποτύπωμα? Ναι. Νομίζω ότι όλα ξεκινάνε από εκεί πέρα και επανέρχομαι λίγο σε αυτό που είπα πριν. Ποιοι είμαστε εμείς και πώς τοποθετούμαστε εμείς. Η επιχείρησή μου έχει έναν ενεργό στόχο να δώσει τεχνολογίες για το περιβάλλον, για την ανθρωπότητα και για το οικοσύστημα. Αυτών των δύο. Έτσι, για το περιβάλλον αλληλεπιδρά με την ανθρωπότητα και το ανάποδο. Ξεκινώντας από αυτό και από ποιοι είμαστε εμείς. Μετά από αυτό θέλουμε να δούμε ποια είναι η βιώσιμη κινητικότητα, τι βιώσιμο μπορούμε να κάνουμε, που μπορεί και η κοινωνία να το αγκαλιάσει και να το χρησιμοποιήσει, αλλά και μπορεί να λειτουργήσει σε βάθος χρόνου. Αν σας λέγανε να πείτε 3 παραδείγματα τα οποία άμεσα θα μπορούσαν να γίνουν με τη συνδρομή και της τεχνολογίας. Μάλιστα. Και να κάνουν τη ζωή μας λίγο καλύτερη. Την πόλη έξυπνη και τον κόσμο να μπορεί να μετακινείται. 3 παραδείγματα. Ωραία.
Να μιλήσουμε αρχικά ότι πρέπει, και όντας το 2025, να διασυνδέσουμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Γίνονται μεγάλες προσπάθειες. Στη Θεσσαλονίκη είδαμε το μετρό της Θεσσαλονίκης που έχει ανοίξει. Βλέπουμε στην Αθήνα που γίνονται νέες προσπάθειες για να διασυνδεθούν τα μέσα μαζικής μεταφοράς με πλοία, με αεροπλάνα. Αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο βασικό. Ο επιβάτης να έχει πρόσβαση σε αυτό, που λειτουργούν ασανσέρ, που λειτουργούν κιλιόμενες. Πολύ βασικά πράγματα. Νούμερο 2. Πρέπει να δούμε το αποτύπωμα που αφήνουμε. Ποιο είναι το ενεργειακό μας αποτύπωμα δηλαδή. Όλα αυτά τα μέσα πώς επιδρούν στο περιβάλλον. Ποιες είναι οι εκπομπές του διοξειδίου του άνθρακα. Και θα έλεγα και ένα τρίτο, πρέπει να δούμε και την ανθρώπινη υγεία. Πρέπει να δούμε, όπως είπα πριν για το παράδειγμα με τα πλοία, πρέπει να δούμε με ποιον τρόπο μπορούμε να είμαστε προστατευμένοι από μια νέα πανδημία. Από μια περίπτωση στην οποία μπορεί να γίνει ένας σεισμός, χτυπάω ξύλο, και εμείς να είμαστε προστατευμένοι από όλες τις πλευρές. Είναι πολύ σημαντικό και πολύ αισιόδοξο το μήνυμα που μας δίνετε. Βέβαια. Η συμβολή της τεχνολογίας σε μια καλύτερη ποιοτική και ανθρώπινη ζωή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Θα περάσουμε τώρα να γνωρίσουμε τον κύριο Στέλιο Χριστάκη, που βρίσκεται πίσω από τη δημιουργία ενός ψηφιακού προσωπικού βοηθού που είναι διαθέσιμος να εκπληρώνει μια ευρεία γκάμα αναγκών από τα πιο απλά έως τα πιο σύνθετα.